Δεύτερον, καθαρά και εξάστερα, προτείνω τη δημιουργία ενός φοιτητικού συλλόγου ανατμήμα. Οι φοιτητοπατέρες, οι μπαμπάδες, οι παράγοντες και όλοι αυτοί που θέλουν να ελέγχουν τις ΔΑΠ με μηχανισμούς τελειώσανε. Το ξεκαθαρίζω μία και καλή. Σας ζητώ να σηκώσετε ψηλά τη σημαία του ήθους για να δείξουμε τι πραγματικά σημαίνει ο Νεδίτης. Σας ζητώ να σηκώσουμε ψηλά τη σημαία της ιδεολογίας, γιατί το είπαμε, τελειώσαν οι εποχές που κρυβόμασταν. Σας ζητάω να σηκώσετε ψηλά τη σημαία της μαχητικότητας, γιατί εσείς θα είστε οι μπροστάριδες στην αντιπολιτευτική τακτική της παράταξής μας. Σας ζητώ να σηκώσετε ψηλά τις σημαίες της ΟΝΕΣ, γιατί είναι η καρδιά μας, γιατί είναι η ψυχή μας, γιατί είναι η...